Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι, καλωσορίσατε στην πρωινή ανάρτηση στην εκπομπή της διαδικτυακής τηλεόρασης στη Ζούγκλα σε zoogla.gr για όλες τις πληροφορίες για την ενημέρωσή σας, αξιόπιστες και πάντα ενημερωμένες. Τετάρτη σήμερα, 25 Σεπτεμβρίου. Να πούμε χρόνια πολλά σε όσες γιορτάζουν. Σήμερα γιορτάζει η Εφροσύνη, η Φρόσο, χρόνια σας πολλά. Σαν σήμερα, το 1818, πραγματοποιήθηκε για πρώτη φορά η πρώτη μετάγγιση αίματος σε άνθρωπο στο νοσοκομείο Guy Hospital στο Λονδίνο. Μέχρι τότε οι μεταγγίσεις αίματος γινόντουσαν μόνο σε ζώα. Το 1926 ο Χένρι Φόρντ ανακοινώνει για πρώτη φορά στο προσωπικό του, στο προσωπικό της αυτοβιομηχανίας του, ότι καθιερώνεται πλέον το οκτάωρο και η πενθήμερη εργασία. Ενώ το 1982 η Σοφία Σακοράφα πετυχαίνει παγκόσμιο ρεκόρ ακοντισμού στα Χανιά με βολή στα 74,20 μέτρα. Σαν σήμερα, το 1897, γεννήθηκε ο Ουίλιαμ Φόκνερ, ο Αμερικανός συγγραφέας που έχει βραβευτεί και με τον Νόμπελ Λογοτεχνίας. Πέθανε το 1962 ο Φόκνερ. Ενώ σαν σήμερα, το 1970, πέθανε ο Έριχ Μαρία Ριμάρκ, ο Γερμανός συγγραφέας, ο γνωστός συγγραφέας που έχει γράψει το «Ουδέν νεότερο» από το Δυτικό Μέτωπο. Όμορφη μέρα η σημερινή, αν και ξεκίνησε με λίγες συννεφιές, Νικολέτα. Καλημέρα, Νικολέτα. Καλημέρα, Έλενα. Νομίζω ότι ο καιρός αρχίζει και χαλάει και μας χαλάει και τη διάθεση. Βέβαια, είχε και ήλιο. Έβγαλε και ήλιο πιο μετά. Έχει ακόμα ήλιο, αλλά ξεκίνησε με λίγο συννεφιά, με μια σχετική δροσούλα πρωινή. Πάμε όμως να διαβάσουμε τα πρωτοσέλιδα των κυριότερων πολιτικών αθηναϊκών εφημερίδων. Ξεκινάμε με τον Ελεύθερο Τύπο. Συνελήφθη ο πρώην φρουρός του βουλευτή Μπαρμπαρούση. Χειροπέδες σε αστυνομικό με σφαίρες Χρυσής Αυγής. Στην αυτεμπορική, έκτακτη περικοπή δαπανών κατά 10% για το πλεόνασμα. Καθυστερούν αποδόσεις κονδυλίων 1,9 δις ευρώ. Μπλόκο στην έξοδο από το χρηματιστήριο. Στην εφημερίδα Το Έθνος, ο αρχηγός των ταγμάτων εφόδου της Νίκαιας Γιώργος Πατέλης κυκλοφορεί ελεύθερος και οπλοφορεί. Σκούπα των αδιάφθορων της ελληνικής αστυνομίας στα αμαρτωλά αστυνομικά τμήματα. Εγκατέλειψαν άρον-άρον οι Χρυσαυγίτες στο στρατηγείο της Νίκαιας. Ο Παύλος ένωσε όλες τις φυλές του hip-hop. Σκληρό παζάρι για το μεγάλο συνασπισμό. Στην εφημερίδα Ελευθεροτυπία. Ποιοι είναι οι 1349 που φεύγουν από τα ΑΕΗ. Παλαϊκό συλλαλητήριο στο Σύνταγμα κατά της Χρυσής Αυγής. 6 μετά μεσημβρίας. Όχι στο φασισμό. Τους ένωσε πάλι ο Παύλος. Στη φωτογραφία βλέπουμε και τον B.D. Foxmore από το συγκρότημα το Low Bob, από τους Active Member. Στην εφημερίδα Τα Νέα, κόμματα και συνδικάτα καλούν σήμερα σε μεγάλη ειρηνική αντιφασιστική διαδήλωση στο Σύνταγμα. Φωνή λαού. Πρόκληση το κλείσιμο πανεπιστημίων. Ενώ στην εφημερίδα Η Αυγή, έκρηξη βίας έφερε η Χρυσή Αυγή. Έκθεση ντοκουμέντο του συνήγορου του πολίτη. Στην εφημερίδα Η Καθημερινή, οξύνεται η κρίση στα πανεπιστήμια. Τα κινητά καίνε τη Χρυσή Αυγή. Έρχονται διώξεις 5 στελεχών της για τη δολοφονία του Παύλου Φίσα. Παράταση σχολικού έτους στα υποκατάληψη σχολεία. Ομπάμα, έτοιμος να δοκιμάσω τη διπλωματική οδό με το Ιράν. Στην εφημερίδα Ο Ριζοσπάστης, ποιοι και πώς υπονομεύουν και εκφυλίζουν τις αγώνες. Φοιτητές, μαθητές, νέοι εργαζόμενοι και άνεργοι. Σήμερα διαδηλώσεις και συναυλίες. Κόντρα στη χρυσαυγίτικη δράση. Αθήνα, συγκέντρωση στις 12 στα προπήλαια και συναυλία στις 2 στο Σύνταγμα. Θεσσαλονίκη, συγκέντρωση στις 12 στο άγαλμα Βενιζέλου και συναυλία στις 2 στον ίδιο χώρο. Εκδηλώσεις και σε άλλες πολλές πόλεις. Στην εφημερίδα Η Δημοκρατία. Μαστίγιο. Απελευθέρωση ομαδικών απολύσεων ζητάει η Τρόικα από τον Υπουργό Εργασίας. Πιέσεις χωρίς όρια. Ο κυνηγός του χαμένου θησαυρού των Ναζί.
10.000 προσλήψεις μέσω ΑΕΔ με 490 ευρώ το μήνα. Στην εφημερίδα Ημερησία, σφίγγει ο κλοιός για τη Χρυσή Αυγή. Αλλάζει το κλίμα στην οικονομία. Επενδυτική εφορία, τριπλή όθηση στο χρηματιστήριο Αθηνών. Η εφημερίδα των συντακτών. Πάνω από 150 οι εγκληματικές πράξεις της οργάνωσης που στάλθηκαν στη δικαιοσύνη. Ο 20χρονος κύκλος αίματος της Χρυσής Αυγής, 1992-2012. Το ντοκουμέντο που παρέδωσε ο Μανώλης Γλέζος στον Νίκο Δένδια. Κλείνουν τα δημόσια πανεπιστήμια και ετοιμάζονται τα ιδιωτικά. Έφοδος της Υπηρεσίας Εσωτερικών Υποθέσεων στο αμαρτωλό αστυνομικό τμήμα της Νίκαιας, στην εφημερίδα Εσπρέσο. Τι συνέβη σε αστυνομικό έλεγχο στη Γλυφάδα, τα μοντέλα και οι ζητάδες. Μετά το άδεια και δίπλωμα άρχισαν οι αφιερώσεις στα όργανα της τάξης. Ρούλα ρεύει, μου χρωστούν τόσα πολλά. Η Μπαρμπαρίγου στρώνει τραπέζι στον Κλίντον. Και πάμε στις αθλητικές εφημερίδες. Στην εφημερίδα Sport Day, ο νόμος του θρύλου. Φιγκέροα, με το τριφύλι ξανά έπειτα από 136 ημέρες. Ενώ στην εφημερίδα Goal, ορατός ο κίνδυνος να υποδεχτεί ο ΠΑΟ χωρίς οπαδούς στον Ολυμπιακό στη Λεωφόρο. Μολότοφ και στο ντέρμπι. Κάθε παιδί με μία σημαία της ΑΕΚ. Στην εφημερίδα Η Γάτα, δυνατή τριάδα με δύο διπλά και ένα γκολ. Οι επαφές του Μαρινάκη για να μείνει ήρεμη η ομάδα. Τους θωρακίζει εν ώψη Άντερλεχτ. Η διαχείριση των ξένων προβληματίζει τον Δέλα. Τρελάθηκε ο Κομπότης λόγω του Μαρσελίνιο. Στον πρωταθλητή σε όλα. Ίσα για όλους και για όλα. Όλη η Παρή ρωτούσε για Σάμαρη. Πώς έχει μοιράσει την τράπουλα ο Μίτσελ. Γιάγα ταμπαρέ, παίζει παντού, θα μας βοηθήσει. Στην εφημερίδα Ώρα των Σπορ, πρέπει να τρέξουμε. Ξεκάθαρος ο Πέτρος Μάνταλος, στην ΑΕΚ ΠΑΟ του χρόνου για να ανέβουμε στα μεγάλα σαλόνια. Ενώ στην εφημερίδα Η Πράσινη, γαβράκια, ψάξτε τρύπα, μία ανάστα από το παρκέ. Το φως των σπορ 80-72 με φινάλε εκρηκτικό. Με τη ματιά του Πιερί Σα. Αποκαλυπτικό στο φως ο προπονητής του Πανιωνίου Νίκος Παντελής. Στην εφημερίδα Live Sport. Βλέπουμε στο εξώφυλλο σίγουρο ο Πιερί Σα για το αύριο του Ολυμπιακού. Θρύλος σε γερές βάσεις. Προσέχει για να έχει. Ο ΠΑΟ ανησυχεί για επεισόδια και έχει ήδη το μυαλό του στον Ολυμπιακό. Μαύρη λίστα. Ορατός ο κίνδυνος μόνο ετούς αποκλεισμού του ΠΑΟΚ από την Ευρώπη. Αφού η UEFA τον έχει ξεκάθαρα πλέον στη μαύρη λίστα, όπως είπαμε. Πάμε στην εφημερίδα Ο Γαύρος. Αβραάμ αλλά και Σέποβιτς για τα μπαρέ ο Λαϊτάν. Παίζουν σήμερα στο κύπελο κόντρα στον Φωκικότ στο Καραϊσκάκι. Στη 18 και οι πιτσιρικάδες Βέργος Βούρος Παπασάβας. Διαστόματος Πιερί Σα, αποκαλύψεις για τις μεταγραφές. Γιατί δεν ήρθαν Σοκό, Αμαλφιτανό, Μολό. Γιατί ήρθαν όσοι ήρθαν. Αυτοί ήταν οι τίτλοι των κυριότερων πολιτικών και αθηναϊκών εφημερίδων. Πάμε όμως σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε αμέσως.
Νιώθετε άβολα με το σώμα σας? Υποδεχτείτε την τεχνολογική επανάσταση στην καταπολέμηση της κυταρίτιδας. Νέο καλσόν Nanobionic Anti-Celluline. Μετατρέπει τη θερμική ενέργεια που εκπέμπει το ανθρώπινο σώμα σε άποϋπέρυθρες ακτίνες και τις επιστρέφει πίσω σε αυτό. Αποτέλεσμα, μείωση της εμφάνισης της κυταρίτιδας, λία και καλλίγραμμη εμφάνιση. Αγαπήστε ξανά το σώμα σας με το νέο καλσόν Nanobionic Anti-Celluline. Find4me.gr. Διαφημιστείτε δωρεάν. Η νέα πλατφόρμα του Zoogla.gr. Διαφημίστε την επιχείρησή σας, τα προϊόντα και τις υπηρεσίες σας. Ταχύτατα, αξιόπιστα, ευκολόχρηστα. Είστε μήπως ιδιώτης? Καταχωρήστε τις αγγελίες σας εύκολα, γρήγορα, δωρεάν. Find4me.gr. Διαφημιστείτε δωρεάν. Η νέα πλατφόρμα του Zoogla.gr. Καλημέρα σας και πάλι φίλοι και φίλες. Καλώς ορίσατε στην εκπομπή Πρώτη Ανάρτηση. Επιστρέψαμε από ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Είμαι η Έλενα Θεοδόρου και μαζί με την Νικολέτα Τσίκου. Θα δούμε λίγο, να ρίξουμε μια ματιά, ήθελα Νικολέτα, στο πρωτοσέλιδο της Ζούγκλας. Να δούμε τι βρίσκεται αυτή τη στιγμή στο πρωτοσέλιδο. Φαίνεται πως σκεπτικοί είναι οι επιστήμονες για την αφύσικη σεισμική ακολουθία του φαινομένου. Μπορείτε και εσείς να παρακολουθήσετε στις οθόνες των υπολογιστών σας ή από όποια συσκευή είστε συνδεδεμένοι το πρωτοσέλιδο «Γρίφος ή Αμφίκλια». Ενώ δεύτερο πρωτοσέλιδο του Ζούγκλας συνελήφθη ο φρουρός του Μπαρμπαρούση. Εξοπλισμός αστυνομικών εντοπίστηκε σε γραφεία της Χρυσής Αυγής στο Αγρίνιο. Φαίνεται, Νικολέτα, πως οι εξελίξεις για τη Χρυσή Αυγή ολοένα και τρέχουν. Τρέχουν και καθημερινά βλέπουμε περιστατικά τα οποία είναι σε κίνδυνο, σε έξαρση, σε κίνδυνο, όπως θες πες το. Πάμε όμως να δούμε λίγο την επικαιρότητα. Φαίνεται πως εξελίξεις έχουμε στην υπόθεση της δολοφονίας του Παύλου Φίσα. Τα τηλέφωνα φαίνεται πως μίλησαν, Νικολέτα. Μίλησαν λοιπόν τα τηλέφωνα. Μίλησαν τα τηλέφωνα και έτσι τα πρόσωπα που δέχτηκαν τις 5 εξερχόμενες κλήσεις του Γιώργου Ρουπακιά, αλλά και η μία εισερχόμενη που δέχτηκε, οι συνδρομητές των τηλεφώνων έχουν ήδη ταυτοποιηθεί και αναμένεται να κληθούν σύντομα από την ανακρίτρια η οποία χειρίζεται την υπόθεση. Οι δικαστικές αρχές αλλά και οι ιδιοκτικές ενώνουν, να πούμε, τα τελευταία κομμάτια του παζλ ώστε να δούνε τελικώς ποιος είναι ο ηθικός αυτουργός της δολοφονίας. Σήμερα επίσης να πούμε ότι έχουν κληθεί στον αντιεισαγγελέα οι γιατροί οι οποίοι έχουν καταγγείλει κατά καιρούς ότι έχουν δεχθεί πιέσεις από τη Χρυσή Αυγή για μετανάστες που έχουν περιθάλψη. Σύμφωνα με πληροφορίες που έχουμε, άτομο εκ των έσω της Χρυσής Αυγής εμφανίστηκε πρόθυμο να βοηθήσει το έργο της δικαιοσύνης, δίνοντας, Νικολέτα, αρκετά στοιχεία.
για τη δράση της οργάνωσης, πρόσωπο κλειδί. Θα έχουμε, φαντάζομαι, ακόμα περισσότερες εξελίξεις. Εχθές κατέθεσαν στον Άριο Πάγο πολιτικοί και δημοσιογράφοι για το θέμα της Χρυσής Αυγής, για το μεγάλο φάκελο της Χρυσής Αυγής. Ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας Σοφία Βούλτεψη, του ΣΥΡΙΖΑ Παναγιώτης Λαφαζάνης, του ΠΑΣΟΚ Παναγιώτης Ρήγας και του ΚΚΕ Θανάση Παφίλης και της ΔΙΜΑΡ Βασίλης Οικονόμου κλήθηκαν εχθές να καταθέσουν ως μάρτυρες στον αντιεισαγγελέα του Αριού Πάγου που έχει αναλάβει αυτή την υπόθεση, Χαράλαμπο Βουρλιώτη, προκειμένου να καταθέσουν για τη Χρυσή Αυγή. Θα καταθέσουν οι εκπρόσωποι όλων των κομμάτων εκτός της Χρυσής Αυγής. Να πούμε ότι εχθές το πρωί εξετάστηκαν και δημοσιογράφοι που έχουν ασχοληθεί με αυτή την υπόθεση. Να μπούμε λίγο να δούμε τις δηλώσεις που κάνανε οι κοινοβουλευτικοί εκπρόσωποι. Όπως ανέφερε ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του ΣΥΡΙΖΑ, κύριος Λαφαζάνης, τεράστιες είναι οι ευθύνες της κυβέρνησης γιατί τόσα χρόνια ανεχόταν τις εγκληματικές ενέργειες που αποδίδονται στα μέλη της Χρυσής Αυγής. Φοβάμαι ότι οι ενέργειες της κυβέρνησης είναι πλημελέστατες και έχουν πολιτικές σκοπιμότητες. Έτσι δήλωσε ο κύριος Λαφαζάνης. Από την πλευρά της, να πούμε, η κοινοβουλευτική εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας, Σοφία Βούλτεψη, ζήτησε να αφαιθεί ελεύθερη η δικαιοσύνη να πράξει το καθήκον της για την προάσπιση του κοινοβουλευτισμού και της δημοκρατίας. Υπάρχουν συγκεκριμένα ζητήματα στη λειτουργία της που πρέπει να αντιμετωπίσει η πολιτεία, είπε ο Βασίλης Οικονόμου, που είναι ο εκπρόσωπος της Δημοκρατικής Αριστεράς. Ο βουλευτής του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, Θανάσης Παφίλης, είπε: «Θέλω να σημειώσω αυτό που λέμε εδώ και πολλά χρόνια, ότι η Χρυσή Αυγή είναι φασιστική, ναζιστική, εγκληματική οργάνωση και ότι πρέπει ο ελληνικός λαός, τα συνδικάτα και οι μαζικοί φορείς να μην τους αφήσουμε σε χλωρό κλαρί». Οι δικογραφίες η μία μετά την άλλη, Νικολέτα, πάνε στον Άριο Πάγο. Πάνε λοιπόν για έλεγχο. Φαίνεται πως δικογραφίες που αφορούν αξιόπινες πράξεις και έχουν συνδεθεί με τη δράση της οργάνωσης από όλη την Ελλάδα, έχει μαζέψει η εισαγγελέας του Αρίου Πάγου, Ευτέρπη Γκουτζαμάνη, η οποία έχει δώσει εντολή να διαβιβαστούν όλες οι σχετικές δικογραφίες προκειμένου να εξακριβωθεί εάν υπάρχει κοινό στοιχείο ανάμεσα σε όλες τις υποθέσεις που θα θεμελιώνει και τη σύσταση εγκληματικής οργάνωσης. Να πούμε ότι εκτός από το φάκελο που έστειλε ο Υπουργός Δημόσια Τάξης Νίκος Δένδιας με τις 32 δικογραφίες που βρίσκονται πλέον στα χέρια του νοτάτου εισαγγελικού λειτουργού, βρίσκεται και η υπόθεση σε βάρος, που εκκρεμούσε σε βάρος των αφισοκολλητών του ΚΚΕ στο Πέραμα. Ο κύριος Δένδιας απέστειλε επίσης στην εισαγγελία του Αριού Πάγου χρονολογικό κατάλογο επιθέσεων μελών υποστηρικτών του κόμματος Λαϊκός Σύνδεσμος Χρυσή Αυγή, το οποίο του παρέδωσε ο βουλευτής επικρατείας του ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Μανώλης Γλέζος. Νικολέτα, είπαμε από χθες ότι συναντήθηκε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο κύριος Παπούλιας, και με τον κύριο Φώτη Κουβέλη, αλλά και με τον Αλέξη Τσίπρα. Φαίνεται όμως ότι οι επισκέψεις γίνονται η μία μετά την άλλη. Έτσι, εχθές συναντήθηκε ο Νίκος Δένδιας με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, Κάρολο Παπούλια. Στη συζήτηση που κάνανε και αφορούσε τη Χρυσή Αυγή, υπογράμμισε ότι η εντολή του Πρωθυπουργού είναι ότι νεοναζιστικές οργανώσεις και τάγματα εφόδου δεν μπορούν να γίνουν ανεκτά. Ο Δένδιας επίσης, να πούμε ότι πρόσθεσε ότι η συντριπτική πλειοψηφία των αστυνομικών είναι περήφανοι άνθρωποι που δίνουν τα πάντα για τον πολίτη υπό δυσάρεστες συνθήκες. Ο κύριος Παπούλιας μαζί με τον κύριο Δένδια συναντήθηκαν γύρω στις 3 για να τον ενημερώσει, Νικολέτα, για τις εξελίξεις που αφορούν γύρω από τις δραστηριότητες της Χρυσής Αυγής. Όπως ο ίδιος λέει, παρακολουθεί πάρα πολύ στενά τις σημαντικές δραστηριότητες και πρωτοβουλίες που έχετε αναλάβει. Φάνηκε, όπως είπε ο υπουργός, ο κύριος Παπούλιας, τον υπουργό κύριο Δένδια.
Ο κύριος Δένδιας, όπως είπαμε, του απάντησε ότι η εντολή που έχω πάρει από τον Πρωθυπουργό είναι τα τάγματα εφόδου στη χώρα και νεοναζιστικές οργανώσεις δεν μπορούν να γίνουν ανοιχτές. Και θα μου επιτρέψετε με την ευκαιρία που μου δίνετε να σας πω και το εξής, το οποίο εσείς ως αρχηγός του κράτους πρέπει να το γνωρίζετε. Ότι η συντριπτική, όχι απλώς η μεγάλη πλειοψηφία των γυναικών και των ανδρών της ελληνικής αστυνομίας, είναι περήφανοι άνθρωποι, οι οποίοι δίνουν τα πάντα για την προστασία της ζωής, της περιουσίας και της ασφάλειας του Έλληνα πολίτη. Και μάλιστα υπό δυσχερέστατες συνθήκες, με χαμηλότατους μισθούς και σε ένα κλίμα το οποίο δεν επιτρέπει πάντοτε να αποδώσουν το maximum το δυνατοτήντο τους. Όμως κάνουν ό,τι μπορούν. Από το 1984, όπως έχει δηλώσει ο κύριος Δένδιας, έχουν θρηνήσει 86 θύματα. Δεν γνωρίζουν, όπως λένε, καμία άλλη επαγγελματική ομάδα που να έχει χρειαστεί να κάνει το οποιοδήποτε ή να έχει χάσει τόσο πολλούς συναδέλφους για την προστασία των Ελλήνων πολιτών. Είναι πολύ σημαντικό το έργο που κάνει η αστυνομία, παραδέχθηκε ο κύριος Παπούλιας. Του έκανε, όπως ο ίδιος είπε, εντύπωση η γυναίκα αστυνομικός, η οποία και συνέλαβε τον Ρουπακιά, τον δολοφόνο του Φίσα. Ο κύριος Δένδιας απάντησε πως θα την καλέσει την επόμενη εβδομάδα, γιατί είναι καλό να προβάλλουμε στην ελληνική κοινωνία τέτοιου είδους παραδείγματα. Και βεβαίως συμφώνησε σε αυτό και ο κύριος Παπούλιας, ότι αξίζει τον κόπο. Είχαμε όμως και άλλη μια συνάντηση με τον κύριο Παπούλια, Νικολέτα. Είχαμε, Έλενα, ο Ευάγγελος Μεϊμαράκης στη συνάντηση που είχε χθες με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας εξέφρασε πως πρέπει να απομονωθεί πλήρως η βία και οι φωνές, οι οποίες πολλές φορές σε αυτές τις έκτακτες και άσχημες συνθήκες βρίσκουν έδαφος. Εξέφρασε την άποψή του ότι πρέπει δυναμικά να δοθεί στους πολίτες να καταλάβουν τις αρετές της δημοκρατίας, καθώς, όπως είπε, δεν αρκεί μόνο η περιγραφή των αρνητικών μόνο του φασισμού, του ναζισμού και της πολιτικής βίας. Ο πρόεδρος της Βουλής διαβεβαίωσε τον κύριο Παπούλια πως η Βουλή θα συμβάλλει ώστε να μην υπάρξει ούτε μία έκπτωση στη δημοκρατία, στα ατομικά δικαιώματα, στην ελευθερία του λόγου και στην προσπάθεια που κάνει η Ελλάδα σε αυτή την δύσκολη στιγμή. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας από πλευρά του, του αναγνώρισε τα προβλήματα και τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει το Κοινοβούλιο για την εκτέλεση του έργου του στις σημερινές συνθήκες. Είχαμε όμως και μία επιστολή από τον πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ, καθώς προκειμένου να συζητηθεί η έξαρξη της νεοναζιστικής βίας και οι τρόποι με τους οποίους πρέπει να αντιδράσει αποφασιστικά το Κοινοβούλιο, ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, Αλέξης Τσίπρας, ζητεί με επιστολή προς τον πρόεδρο της Βουλής, Ευάγγελο Μεϊμαράκη, την άμεση σύγκληση της Ολομέλειας. Ακόμα δεν γνωρίζουμε όμως αν θα γίνει ή όχι, Έλενα. Ναι, βέβαια, να πούμε ότι έχει ξεσπάσει έντονη αντιπαράθεση με αφορμή την απόρριψη από την κυβέρνηση της πρότασης του πρόεδρου του ΣΥΡΙΖΑ, Αλέξη Τσίπρα, να γίνει σύσκεψη των πολιτικών αρχηγών για τη Χρυσή Αυγή. Η κυβέρνηση, διά του κυβερνητικού εκπροσώπου Σίμου και Δίκογλου, εμφανίστηκε αρνητική στο ενδεχόμενο να συγκληθεί σύσκεψη και αντιπρότεινε να διεξαχθεί σχετική συζήτηση στη Βουλή, κάτι που αναμένεται τελικά να γίνει μέσα στις ερχόμενες ημέρες. Όπως διαμηνύει το Μέγαρο Μαξίμου, η Χρυσή Αυγή αντιμετωπίζεται ήδη από την ελληνική δικαιοσύνη και η όποια συνάντηση θα θεωρούταν ενδεχομένως παρέμβαση στο έργο της. Πάμε όμως στον συνάδελφο και δημοσιογράφο Λάμπρο Παναγιώτου, τον οποίο τον έχουμε στη γραμμή. Καλημέρα, Λάμπρο. Καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα. Βλέπουμε ότι έχουμε αρκετές εξελίξεις όσον αφορά το θέμα της Χρυσής Αυγής. Πραγματικά. Πάντως, τα κόμματα της αντιπολίτευσης δεν είδαν με καλό μάτι την άρνηση αυτής της κυβέρνησης και χαρακτηριστικά ο μέχρι πρώτην ο σύμμαχος του Μαξίμου, πρόεδρος της ΔΗΜΑΡ, Φώτης Κουβέλης, σχολίασε με αρνητικό τρόπο την άρνηση αυτή. Και το ΠΑΣΟΚ. Είδαμε το μήνυμα του Βενιζέλου και έρχεται από την Αμερική, από τη Νέα Υόρκη όπου ήταν. Είπε χαρακτηριστικά ότι δεν πρέπει να είμαστε τόσο αρνητικοί σε τέτοιες προτάσεις. Φυσικά και η αξιωματική αντιπολίτευση. Όμως, εγώ πιστεύω ότι η κυβέρνηση αρνήθηκε αυτή τη σύγκληση των πολιτικών αρχηγών για τον λόγο ότι πρέπει να έχει, πρέπει εντός ή εκτός εισαγωγικών, δεν ξέρω η λέξη, το ΣΥΡΙΖΑ στη γωνία. Γιατί δεν μπορεί από τη μια να λέει ότι κηρύσω τον πόλεμο στα άκρα και από την άλλη να σε απενοχοποιώ και να σε βάλω στο ίδιο τραπέζι συνομιλιών. Αυτή είναι ίσως και μια αυθαίρετη εκτίμηση δική μου. Δεύτερον, η σύγκληση πολιτικών αρχηγών δεν θα γίνει λοιπόν, καθώς έχει πάρει δικαστική οδό. Όμως,
ούτε και προημερησία θα γίνει έκτακτη. Δηλαδή, μάλλον θα πάμε κανονικά. Τη δεύτερη μέρα, την πρώτη Δευτέρα του Οκτωβρίου είναι ο κανονισμός, λέει ο κανονισμός της Βουλής, ανοίγει ο Ναός Δημοκρατίας. Άρα λοιπόν κάπου εκεί ενδεχομένως να τοποθετηθεί και η συζήτηση. Εδώ τι γίνεται? Εδώ θα έχουμε και συμμετοχή της Χρυσής Αυγής στην προημερησία, γιατί είναι σε επίπεδο αρχηγών. Και εκεί να δούμε πώς θα μπορέσουν να αντιμετωπίσουν τον κύριο Μιχαλολιάκο οι υπόλοιποι. Και το λέω αυτό γιατί ναι, μεν υπάρχει ένα κοινό μέτωπο εναντίον της Χρυσής Αυγής και έχουν βγει όλοι στα κάγκελα τώρα γιατί ξύπνησαν έτσι ξαφνικά. Απ' την άλλη όμως βλέπουμε ότι υπάρχουν και διαχωριστικές γραμμές. Εγώ, λέει, η Νέα Δημοκρατία και το Μαξίμου μέχρι εδώ πάω, ούτε και εμείς θα πάμε παραπέρα, λέει ο ΣΥΡΙΖΑ. Άρα λοιπόν δεν υπάρχει και τόσο κοινή πορεία, κοινή γραμμή. Γιατί ναι, συμφωνούν όλοι στο σκοπό, αλλά διαφωνούν στο πώς θα φτάσουν αυτό το σκοπό, στα μέσα. Αυτή είναι η ιστορία. Τι άλλο, τώρα έχουμε, είπε ο Υπουργός Δικαιοσύνης, ότι θα κοιτάξει και το θέμα του αντιρατσιστικού νόμου. Και μάλιστα ανέλαβε την ευθύνη, λέγοντας χαρακτηριστικά ότι εγώ άργησα. Εδώ έχουμε ένα ακόμη αγκάθι, αγαπημένες μου κυρίες. Το αγκάθι είναι ότι η Νέα Δημοκρατία θεωρεί ότι αντιρατσιστικός νόμος, όπως τον έφερε ο Ρουπακιώτης, δεν υπάρχει. Καθώς, λέει, θα ποινικοποιήσει τα πάντα. Ακόμη και ένα σύνθημα στο στρατό ή ένα σύνθημα στην κοινωνία. Δηλαδή, γιατί κάνει λόγο για εχθροπραξία. Για μας, λένε ενότητα συλλέγη της Νέας Δημοκρατίας, του Μαξίμου, δεν υπάρχει αυτό το θέμα. Στον αντιρατσιστικό όμως νόμο είχε συμφωνήσει με τη Δημάρ και το ΠΑΣΟΚ. Έχουμε άλλα προβλήματα τώρα. Από πού να αρχίσει κανείς και πού να τελειώσει? Συνεχώς. Πώς θα έρθει ο αντιρατσιστικός νόμος? Με ποια μορφή? Εδώ θα έρθουν, θα συζητήσουν τον αντιρατσιστικό νόμο, καθώς η Νέα Δημοκρατία πιστεύει ότι υπάρχει νόμος ο οποίος αντιμετωπίζει τέτοια φαινόμενα στο Σύνταγμά μας. Θα σκληρύνουν λιγάκι στο θέμα της οργάνωσης εγκληματικών συμμοριών και δεύτερον θα προσπαθήσουν να αντιμετωπίσουν και το θέμα αυτό που βλέπουμε όχι μόνο στα καρναβάλια, αλλά και στην πραγματική μας ζωή εδώ και πέρα, να κάνουν παρέλαση κάποιοι άνθρωποι εν καιρό ειρήνης. Θα αντιμετωπίσουν και αυτό. Γιατί εντάξει, δεν ξέρω αν θα αντιμετωπίσουν και εκείνη των καρναβαλιών την παρέλαση. Πιστεύω πως όχι, θα τα αφήσουν ελεύθεροι εκείνοι. Τις άλλες παρελάσεις, όπου νέοι άνθρωποι, ξυρισμένα κεφάλια, βγαίνουν στους δρόμους και νομίζω ότι είναι μόνο αυτοί και κανένας άλλος. Καταλάβατε. Μα και χωρίς όπλα. Δεν έχει σημασία, θα το απαγορεύσουν και αυτό. Εκεί, σε αυτά τα δύο σημεία, θα κατευθύνεται ο αντιρατσιστικός νόμος. Οπότε θα έχουμε την αντίδραση τόσο των ανεξάρτητων Ελλήνων, τόσο της Δημοκρατικής Αριστεράς, του ΚΚΕ και του ΣΥΡΙΖΑ. Αναμένεται, Λάμπρο, να καταθέσουν στον Άριο Πάγο και οι υπόλοιποι κοινοβουλευτικοί εκπρόσωποι? Ενδεχομένως θα καταθέσουν και οι υπόλοιποι. Θέλω να σου πω κάτι άλλο όμως. Εκτός της Χρυσής Αυγής, ναι, πες μου. Έχουμε από τη μία πλευρά έχουμε αυτή τη σκληρή πραγματικότητα και από την άλλη έχουμε και κανένα έτσι λίγο χαλάρωμα, να σας δώσω και μια πρώτη είδηση. Σήμερα εδώ, χθες περπατώντας και μετρώντας προβατάκια στους δρόμους του Κολονακίου, μια είναι κοντά στη Βουλή, είδα ένα μεγάλο τραπέζι εκεί, κυρία Ντόρα Μπακογιάννη, ο Κούβελος, ο σύζυγός της, η Αλεξία, αλλά και ο Ανδρέας Παπαδόπουλος της Δημάρ και άλλα μέλη της οικογένειας, έτρωγαν όλοι μαζί το χθες το βράδυ στο Κολονάκι. Σ' άρεσε αυτή η είδηση ή δεν σ' άρεσε? Εντάξει, καλή. Να πούμε καλή τους όρεξη. Όχι, να σου πω κάτι. Είναι υπερκομματική ήταν. Δηλαδή, μιλάμε για τον ωραίο της Δημάρ, τον Ανδρέα Παπαδόπουλο. Φήμες τον θέλω να είναι μαζί με την Αλεξία. Νέα Δημοκρατία από εδώ. Μπορεί να μην υπάρχει στην κυβέρνηση, ωστόσο ακόμη τα καλά τα πάνε οι άνθρωποι. Και γύρω στις 12 και κάτι, ο Δίκος Δένδιας με τη σύζυγό του μόλις είχε πει το ποτάκι του και πήγαινε σπίτι του, φαντάζομαι. Είχαμε και τη συνάντηση του Δένδια με τον Παπούλια, που είπε ότι δεν θα ανοιχτούν τα τάγματα εφόδου. Χθες είχε δουλειά ο πρόεδρος Δημοκρατίας, τους είδε όλους εκεί, δεν θα δεχτούμε τάγματα εφόδου, αυτό που σου έλεγα λίγο πριν. Όλοι συμφωνούν. Να δούμε πώς θα αντιμετωπιστεί αυτό το φαινόμενο. Γιατί εγώ το μόνο που βλέπω αυτή τη στιγμή είναι νυχθημερών να μιλάνε για τη Χρυσή Αυγή. Αυτό κάποια στιγμή θα οδηγήσει και στην απενοχοποίησή της. Γιατί αρχίζουμε και εξοικειωνόμαστε με αυτό το πράγμα. Τέρας, μόρφωμα, το ένα το άλλο. Ας κάνουν δύο πράγματα, εφόσον το θέμα είναι στη δικαιοσύνη και δεν γίνεται η σύγκληση των πολιτικών αρχηγών, ας αφήσουν τη δικαιοσύνη να κάνει τη δουλειά της. Από το πρωί μέχρι το βράδυ στα κανάλια.
να έχουν βγει πάνω από τα μικρόφωνα όλοι και να μιλάνε για τη Χρυσή Αυγή, πιστεύω και οι δήμονες και εμείς. Και καλά οι άνθρωποι που ξέρουν και πέντε λόγια. Γιατί εγώ δεν είδα κοινωνιολόγους, ψυχολόγους, εγκληματολόγους να μιλήσουν για το θέμα. Είναι κάτι τη χάρπαση εδώ, πολιτευτές, πολιτεύτριες και αρχίζουν και μιλάνε για τέτοια φαινόμενα για να κερδίσουν ψηφαλάκια. Το θέμα είναι πολύ σοβαρό πλέον. Έχουμε και τη δολοφονία, αυτή τη στιγμή δολοφονία από τον μακεροβγάλτη εκεί της Χρυσής Αυγής. Οπότε να το δουν το θέμα πλέον σοβαρά. Φαίνεται, Λάμπρο, ότι κολυσιεργούν, όπως είπε και χθες ο κύριος Κουβέλης στον πρόεδρο της Δημοκρατίας, τον Παπούλια. Ή κολυσιεργούν, προσέξτε, υπάρχει και το άλλο όμως. Μπορεί να θέλουν να δέσουν καλά την υπόθεση. Αν είναι το δεύτερο, καλά κάνουν και καθυστερούν. Αν είναι το πρώτο, υπάρχει θέμα. Καθώς συζητάνε ότι ενδεχομένως θα μαγειρεύουν και κάτι. Θα δώσουν βουλευτή ή δεν θα δώσουν βουλευτή της Χρυσής Αυγής. Με την έννοια ότι ήταν αυτός τελικά που πήρε ο τελικός αποδέκτης του μηνύματος που έδωσε το OK και από εκεί ενημερώθηκαν ακόμα πιο υψηλά βαθμό στελέχη του κόμματος της Χρυσής Αυγής. Αυτό θα το δούμε. Πάντως, ας περιμένουμε λίγο να δούμε τη δουλειά που έχει κάνει η δικαιοσύνη. Αυτό να ακριβώς. Πούμε και μπράβο και στους συναδέλφους πραγματικά που έδεσαν με στοιχεία, γιατί θα μας είχαν βγάλει όλους τρελούς, έδεσαν με στοιχεία συγκεκριμένες εγκληματικές πράξεις όπως αυτή του Ρουπακιά και των Πέριξ αυτών, τους έδεσαν και τώρα μπορεί να βγαίνει ο καθηγιάρης και να θεωρεί εμείς οι εγκληματίες, εμείς οι δημοσιογράφοι, εμείς που ετοιμάζουμε πλεκτάνες, που στείλουμε τέτοια, παρά τα αυτά όμως τα στοιχεία άλλα λένε. Ήδη έχουν καταθέσει και μηνύσεις βέβαια, Λάμπρο, να πούμε ότι θα είμαστε εδώ, θα παρακολουθούμε από κοντά τις εξελίξεις και θα σε έχουμε και σένα να μας καθημερινά, καλά, όποτε είναι καλά. Εύκολο και να μας... Καλό φθινόπωρο να έχουμε, καλό φθινόπωρο. Να μην έχουμε δύσκολο χειμώνα, γιατί η Τρόικα φύγει, δεν φύγει, γιατί δώσε εντολή στο τουρνάρα να μην πέσει το πετρέλαιο θέρμανσης. Δύσκολος δηλαδή, φαίνεται βέβαια ο χειμώνας. Έχουν κάνει τα σπίτια μας Ferrari, ένα λίτρο πετρέλαιο, δεν ξέρω πόσα λεφτά θα πληρώσουμε με τούτος εδώ. Νομίζω πως τα σπίτια είναι Ferrari και Καγιέν πλέον. Δεν θα πέσει το πετρέλαιο και να έχουμε καλό χειμώνα, όχι εμείς, τουλάχιστον οι ακρίτες μας. Αυτό είναι το πρώτο. Και δεύτερον, να μην είναι δύσκολος με την έννοια ότι να έχουμε τέτοια γεγονότα να αντιμετωπιστούν και να δούμε στην πρώτη μεριά τι θα γίνει. Και αυτά. Εκτός από την πολιτική, να μας λες και πού βρίσκονται τα πρόσωπα του κοινοβουλίου, τρώγοντας και πίνοντας. Σας λέω, όποιον βλέπω, τον στέλνω κατευθείαν. Αλλά εδώ υπάρχει ένα αίσθημα, οπότε αυτό δεν μπορούσα να μην το πω. Θα το γράψω κιόλας. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Την αγάπη μου, μπονζόρνο. Καλημέρα, Λάμπρο, καλημέρα. Αυτά ήταν οι εξελίξεις όσον αφορά τον μεγάλο φάκελο της Χρυσής Αυγής. Νικολέτα, έχουμε και τα τηλέφωνα επικοινωνίας όμως. Βεβαίως, καθημερινά μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας, να μας λέτε το οτιδήποτε εσείς θέλετε, καλώντας στο 211-55-50-500. Εμείς θα είμαστε εδώ να σας ακούμε και... να συμβουλευόμαστε σας πάνω απ' όλα. Έλενα, νομίζω ότι ήρθε η ώρα να πάμε σε ένα θέμα, σε ελέγχους που κάνει ο αρχηγός της ελληνικής αστυνομίας. Τι ακριβώς έγινε? Έτσι ακριβώς, έπειτα από την εντολή του αρχηγού της ελληνικής αστυνομίας Νίκου Παπαγιανόπουλου, το κλιμάκιο του τμήματος εσωτερικών υποθέσεων πραγματοποίησαν έφοδο στο αστυνομικό τμήμα της Νίκαιας έπειτα από καταγγελίες για παράνομες συναλλαγές, εκβιασμούς από αστυνομικούς σε αλλοδαπούς, αλλά και για ενδεχόμενη σχέση μεταξύ των αξιωματικών του τμήματος με στελέχη της Χρυσής Αυγής. Να πούμε ότι την ίδια ώρα το κλιμάκιο αυτό των αδιάφθορων, όπως τους λένε, διενεργεί ελέγχους και σε άλλα δύο τμήματα, στο Ρέντι και στα Καμίνια, με αφορμή τις καταγγελίες που έκανε ο πρώην πρόεδρος της πακιστανικής κοινότητας, Τζαβέντ Ασλάμ, για άσχημη συμπεριφορά απέναντι στους συμπολίτες του. Είχαμε όμως και μία σύλληψη, Νικολέτα, εχθές. Φαίνεται πως συνέλαβαν τον φρουρό, οι άντρες ελληνικής αστυνομίας φαίνεται πως συνέλαβαν τον πρώην φρουρό του βουλευτή της Χρυσής Αυγής, Κώστα Μπαρμπαρούση. Συγκεκριμένα σε έρευνα που ολοκληρώθηκε το απόγευμα της Τρίτης στα γραφεία της Χρυσής Αυγής στο Αγρίνιο, βρέθηκαν και κατασχέθηκαν 30 ασπίδες, 2 κράνη μοτοσικλέτας, 15 δάδες, 11 κοντάρια με σημαίες, 3 ξύλινοι ράβδοι, 5 στυλιάρια και 1 τσεκούρι.
Επιπλέον βρέθηκαν αστυνομικό πηλίκιο, κράνος με 2 καλαμίδες αστυνομικής δημιουργίας και φυσιγκιοθήκη με 17 κυνηγητικά φυσίγκια, τα οποία ανήκουν σε αστυνομικό, ο οποίος και συνελήφθη. Οι κατηγορίες που του απαγγέλθηκαν αφορούν την κατοχή πυρομαχικών. Να πούμε πως πρόκειται για τον Νίκο Μακρύ, που όπως είπαμε είναι πρώην φρουρός του βουλευτή της Ετωλοκαρνανίας, κύριου Μπαρμπαρούση, ο οποίος βρίσκεται σε διαθεσιμότητα από το Σεπτέμβριο του 2012. Σήμερα πρόκειται να οδηγηθεί στον εισαγγελέα πλημμυλιωδικών Αγρινίου. Να θυμίσουμε ότι ο κύριος Μακρύς είχε απασχολήσει και παλαιότερα τις αρχές, καθώς συμμετείχε στα επεισόδια που είχαν γίνει στις λαϊκή αγορά στο Μεσολόγγι το Σεπτέμβριο πέρσι, το 2012. Ο αστυφύλακας από την Ετωλοκαρνανία που υπηρετούσε στο αστυνομικό τμήμα του Ετωλικού είχε διατεθεί για την προσωπική φρουρά του βουλευτή της Χρυσής Αυγής, μέχρι που εφεάθη να συμμετέχει σε βίαιες ενέργειες των μελών της Χρυσής Αυγής κατά πάγκο μεταναστών στη λαϊκή αγορά του Μεσολογγίου. Νικολέτα, όμως το θέμα είναι να κοιτάξουμε πώς τους βρίσκουν, ποιος τους δίνει την άδεια πληροφορίας. Καταρχάς, να πούμε ότι το zoogla.gr έκανε το ρεπορτάζ και σύμφωνα με πληροφορίες που έχουν και βέβαια έπειτα από την κατεπίγουσα έρευνα που διέταξε ο Υπουργός Υγείας κύριος Γεωργιάδης, διευθυντής και σύμφωνα με τις καταγγελίες να πούμε, γιατί είναι καταγγελία του Θεόδωρου Μεγαλοοικονόμου, του διευθυντή του Ψυχιατρικού Νοσοκομείου Αττικής, ένα συνάδελφός του, επίσης στην ψυχιατρική, χορηγεί πιστοποιητικά ψυχικής κατάστασης για την έκδοση αδειών οπλοφορίας. Είναι ένα πολύ σημαντικό κεφάλαιο. Πολύ σημαντικό, αφορά και θέμα. Είναι το θέμα της υγείας που είναι πάρα πολύ σημαντικό και δεν γνωρίζουμε ακόμα τι ακριβώς συνέβη. Πρέπει όμως να ελεγχθεί οπωσδήποτε, είναι ένα θέμα. Είναι ένα σημαντικό θέμα, γιατί όπως αναφέρει ο κύριος Μεγαλοοικονόμου στην επιστολή του, αν η επόμενη, λέει, δολοφονία από Χρυσαυγίτη θα διαπραχθεί με πυροβόλο, δεν θα γίνει γενικά θέμα και δεν θα αναρωτιόμαστε όλοι στο ψυχιατρικό νοσοκομείο για το ποιος την έχει εκδώσει. Να διαβάσουμε λίγο την επιστολή που έδωσε ο κύριος Μεγαλοοικονόμου. Να πούμε ότι μίλησε τελείως ξεκάθαρα για τον συναδελφό του, ο οποίος, λέει, ήταν και υποψήφιος στο ψηφοδέλτιο της οργάνωσης στον ομό του Λασιθίου. Να διαβάσουμε λίγο την επιστολή. Λέει ότι το Ψυχιατρικό Νοσοκομείο Αττικής έχει τη θλιβερή πρωτοτυπία να έχει ως διευθυντή ενός από τα 9 ψυχιατρικά του τμήματα έναν ανοιχτά δηλωμένο νέο ναζί και μάλιστα κατά ανάθεση από το Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν πρόκειται, όπως ο ίδιος λέει, για απλό και παρασυρμένο ή αφελή οπαδό. Υπάρχουν βίντεο με τις ομιλίες του και λόγω της συμμετοχής του, όπως είπαμε, στις προηγούμενες εκλογές, σε συγκεντρώσεις της εγκληματικής οργάνωσης που συνοδεύονται από τον κλασικό ναζιστικό χαιρετισμό. Επίσης υπάρχει ιντερνετική αλληλογραφία, αλλά και εκπομπές του, αλλά και συμμετοχή σε εκπομπές όπου εξυμνεί τη Χρυσή Αυγή και τη Χούντα. Όπως λένε στο σημείωμα, υπάρχει ιστορία με τις άδειες οπλοφορίας που, αν και εξετάστηκε, όπως καταγγέλει, από το Δημοτικό Συμβούλιο με μεγάλη καθυστέρηση, ενός έτους. Έχει, σύμφωνα με τον κύριο Μεγαλοοικονόμου, η συγκεκριμένη επιστολή έχει κατατεθεί ένα χρόνο πριν. Έχει γίνει συγκεκριμένη καταγγελία. Η όλη έρευνα, όπως λέει, με τον τρόπο που έγινε, αδυνατούσε να ανοιχνεύσει τον αριθμό, τρόπο χορήγησης και τους αποδέκτες των διάφορων πιστοποιητικών ψυχικής κατάστασης για την έκδοση αδειών οπλοφορίας. Μπορείτε να κοιτάξετε και στη ζούγκλα το άρθρο που αναφέρει για τον ψυχίατρο για περισσότερη ενημέρωση. Πάμε όμως σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε. Find4me.gr. Διαφημιστείτε δωρεάν. Η νέα πλατφόρμα του zoogla.gr. Διαφημίστε την επιχείρησή σας, τα προϊόντα και τις υπηρεσίες σας. Ταχύτατα. Αξιόπιστα. Ευκολόχρηστα. Είστε μήπως ιδιώτης? Καταχωρήστε τις αγγελίες σας εύκολα, γρήγορα, δωρεάν.
findforme.gr. Διαφημιστείτε δωρεάν. Η νέα πλατφόρμα του ζούγκλα.gr. Παρακολουθείτε την εκπομπή Πρώτη Ανάρτηση. Είμαι η Νικολέτα Τσίκου και δίπλα μου έχω την Έλενα τη Θεοδόρου. Και να θυμίσουμε ξανά τους τρόπους επικοινωνίας. Μπορείτε να μας καλείτε καθημερινά στο 211 55 50 500 και θα είμαστε εδώ να ακούσουμε το οτιδήποτε θέλετε να μας πείτε. Πάμε σε ένα θέμα το οποίο έχει, Έλενα, αναστατώσει τους εργαζόμενους στο Δήμο Λαμιαίων, καθώς ζητούν έλεγχα για όλα τα πιστοποιητικά, για όλα τα πτυχία, οι εργαζόμενοι λοιπόν στο Δήμο Λαμιαίων. Το θέμα των προσλήψεων στο Δήμο της Λαμίας ερευνά και ο εισαγγελέας. Σύμφωνα με το Λαμία Report, ο Σύλλογος Εργαζομένων του Δήμου Λαμιαίων έστειλε επιστολή βόμβα και οι εργαζόμενοι ζητούν να ελεγχθούν όλοι οι φάκελοι, τα πτυχία και σε περίπτωση που υπάρχει κάτι πλαστό να οδηγηθούν στην δικαιοσύνη. Στην τηλεφωνική μας γραμμή έχουμε τον κύριο Δημήτρη Κωνσταντόπουλο, τον διευθυντή του Λαμία Report. Κύριε Κωνσταντόπουλε, καλή σας ημέρα. Καλημέρα και από τη Λαμία. Τι ακριβώς συνέβη στο Δήμο, για εξηγήστε μας. Κοιτάξτε, είναι ένα θέμα το οποίο δεν έχει αναδειχθεί ήδη το φως της δημοσιότητας πρώτη φορά. Απλά τώρα ήρθε η επιστολή του Σωματείου των Εργαζομένων στο Δήμο Λαμιαίων για να επιβεβαιώσει ότι εδώ υπάρχει ένα θέμα. Και η δική μου άποψη είναι ότι δεν υπάρχει μόνο στο Δήμο Λαμιαίων. Όλοι ξέρουμε πώς λειτουργούσαν οι Δήμοι τα προηγούμενα χρόνια. Αν κάποιος κύριος ρακιτζής, επιθεωρητής, δεν ξέρω εγώ ποιος άλλος ή εισαγγελής μπουν σε όλους τους Δήμους της χώρας, πιστεύω ότι θα βγάλουν λαβράκια. Τώρα, σε ό,τι αφορά τα δικά μας εδώ, κατά καιρούς έχουν ακουστεί διάφορα για διαγωνισμούς και για προσλήψεις από το παράθυρο, για φακέλους δηλαδή, οι οποίοι δεν έχουν τα απαραίτητα πιστοποιητικά ή δικαιολογητικά για να γίνουν οι προσλήψεις, και για όλα αυτά μέχρι στιγμής τηρείται σιγή ηχθείως από το Δήμο, ο οποίος λέει ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Στη χθεσινή ανακοίνωση, την οποία έβγαλε μετά το σάλο που δημιουργήθηκε από την ανακοίνωση των εργαζομένων, ο Δήμος λέει ότι ελέγχονται όλοι οι φάκελοι. Μία περίπτωση που βρέθηκε παραπέμπθηκε στον εισαγγελέα, παραδέχεται μόνο μία περίπτωση και ότι συνεχίζεται ο έλεγχος. Εδώ τίθεται ένα μεγάλο ερωτηματικό. Πώς είναι δυνατόν τα ίδια τα στελέχη του Δήμου, ο ίδιος ο φορέας δηλαδή, ο οποίος είναι ελεγχόμενος, να είναι αυτός ο οποίος κάνει και το ξεσκόνισμα των φακέλων και τον έλεγχο? Δηλαδή, εάν δεν μπει κάποιος τρίτος, αξιόπιστος, ανεξάρτητη αρχή να κάνει τον έλεγχο, δεν νομίζουμε ότι ο ίδιος ο Δήμος θα μπορέσει ποτέ να κάνει τον έλεγχο που πρέπει να κάνει, διότι εμπλέκονται στο όλο αυτό σύστημα προϊστάμενοι και άλλοι, οι οποίοι ίσως να θέλουν να καλύψουν κάποια πράγματα. Για να τελειώνει αυτή η ιστορία λοιπόν, η προσωπική ταπεινή δική μου άποψη είναι ότι θα έπρεπε ο Δήμος, ο Δήμαρχος, να πάρει τους φακέλους, να τους δώσει στον εισαγγελέα, να τους ελέγξει, και όχι μόνο τους φακέλους των μονίμων, αλλά και αυτών που έχουν μπει με διάφορα άλλα κόλπα εντός εισαγωγικών, είτε σε άλλους φορείς που είναι συνεργαζόμενοι με το Δήμο, όπως το ΔΠΘ, και άλλοι φορείς που δεν είναι μέσω ΑΣΕΠ. Ακόμα και στον ΑΣΕΠ υπάρχει θέμα, διότι γίνονται ενστάσεις και κατά σύμπτωση πάντα κάνουν λάθη οι υπάλληλοι και παίρνουν κάποιους άλλους. Κύριε Κωνσταντόπουλο, μιλάμε και για πτυχία πανεπιστημιακά, δηλαδή πτυχία ανωτάτων σχολών. Κοιτάξτε, όπως αναφέρει ο Σύλλογος, αφήνει να εννοηθεί ότι μπορεί να υπάρχουν πλαστά πιστοποιητικά, ξενόγλωσσα που είναι το σύνηθες, με τα ξενόγλωσσα ξέρετε, αλλά και δευτεροβάθμιες εκπαίδευσης, μεταπτυχιακά ή ξέρω εγώ προπτυχιακή τίτλη ελληνικών και ξένων πανεπιστημίων. Γενικά ένας φάκελος, από τον οποίο ξέρετε στον ΑΣΕΠ παίρνουμε και μόρια, μπορεί να έχει μέσα διάφορα έγγραφα. Αν κάποιο από αυτά τα έγγραφα δεν είναι γνήσιο, αλλοιώνεται η σειρά, τα μόρια, η πρόσληψη και με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Μια θέση προϊσταμένου ή μια μετακίνηση μέσα στο Δήμο, αν έχεις κάποιο προσόν από την καθαριότητα να πας κάπου αλλού.
Γενικώς, αυτά που ακούγονται, το τι γινόταν στους Δήμους όλα αυτά τα χρόνια, που δεν υπήρχε κανένας έλεγχος, και όταν μάλιστα υπάρχουν και δήμαρχοι οι οποίοι είναι για πολλές τετραετίες, που γίνονται ένα καθεστώς, όπως είναι ο δικός μας εδώ που είναι 3 τετραετίες, πάει για 4η τώρα, καταλαβαίνετε τι γίνεται. Να ρωτήσω αν ο φάκελος, όπως είπατε λίγο πιο πριν, που στάλθηκε στον εισαγγελέα, εργάζεται ο άνθρωπος χρόνια στο Δήμο Λαμιαίων. Κοιτάξτε, λεπτομέρειες δεν ξέρω. Νομίζω ότι είναι για μια υπάλληλο, η οποία ήταν να εξαιρεθεί. Ήταν μέσα στην κινητικότητα και ζήτησε εξαίρεση και έτσι στο φάκελο στην επιφάνεια. Δεν είχε μέσα τα απαραίτητα έγγραφα για να έχει προσληφθεί. Υπάρχει μεγάλη ουρά στο θέμα. Δεν είναι μόνο αυτός ο φάκελος. Ο Δήμος λέει ότι εμείς έναν έχουμε στείλει στον εισαγγελέα. Το θέμα είναι αν ο εισαγγελέας θα πρέπει να ψάξει όλους τους φακέλους. Υπάρχει θέμα, και για να μην ακούγονται όσα ακούγονται, θα πρέπει να ελεγχθούν όλοι οι φάκελοι, όλοι οι διαγωνισμοί, και να μην γίνονται αυτά τα λάθη, εντός εισαγωγικών λάθη, και να βολεύονται πάντα τα δικά μας παιδιά. Γιατί αυτό γίνεται. Είναι κρίμα όμως, κύριε Κωνσταντίνε. Και τώρα κάποια πεντάμινα που παίρνουν το τελευταίο χρονικό διάστημα, κατά σύμπτωση πάντα παίρνουμε τα δικά μας παιδιά. Πώς γίνεται αυτό, καταλαβαίνετε. Είναι κρίμα όμως, αν μπορούμε να το πούμε αυτό, για παιδιά που έχουν όντως χαρτιά ανωτά των σχολών και έχουν ανάγκη να εργαστούν και αυτή τη στιγμή είναι άνεργοι με το πτυχίο σε κάποιο ντουλάπι καταχωνιασμένο. Δεν είναι τυχαίο που παιδιά τα οποία είναι φυσικά με τίτλους σπουδών, με βαρύ βιογραφικό όπως συνηθίζουμε να λέμε, και φτωχά παιδιά, δεν κάθονται στην Ελλάδα και φεύγουν στο εξωτερικό. Τα καλύτερα μυαλά μας φεύγουν στο εξωτερικό. Και το σύστημα έτσι όπως λειτουργεί, τα διώχνει στο εξωτερικό. Και δεν θέλουν να ακούνε για Ελλάδα. Γιατί το σύστημα βολεύει αυτούς, τέλος πάντων, όχι αξιοκρατικά. Πάντως είναι αυτό που λένε, ότι η Ελλάδα τρώει τα δικά της παιδιά. Κύριε Κωνσταντόπουλε, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήσασταν στην τηλεφωνική μας γραμμή. Αν υπάρξει οποιαδήποτε εξέλιξη με το θέμα, θα χαρούμε να σας ξαναέχουμε, να το συζητήσουμε και πιο αναλυτικά. Να είστε καλά, να έχετε καλή μέρα. Γεια σας. Καλημέρα. Πάμε όμως να δούμε τι γίνεται με την οικονομία, πώς θα πάει φέτος. Φαίνεται πως το 4% εκτιμούν κυβέρνηση και Τρόικα πως θα κλείσει ο δείκτης της ύφεσης για φέτος. Έναντι του 4,2% που ήταν την περασμένη χρονιά. Σύμφωνα με δηλώσεις που έκαναν δύο υψηλόβαθμοι αξιωματούχοι του Υπουργείου Οικονομικών στο Reuters, πρόκειται για συντηρητική εκτίμηση. Δηλώντας με αυτόν τον τρόπο, το τελικό ποσοστό της ύφεσης μπορεί να είναι και χαμηλότερο. Η Ελλάδα όμως, Νικολέτα, φαίνεται πως τον τελευταίο καιρό έχει παρουσιάσει φαίνεται ότι έχουν αυξηθεί μάλλον σημαντικά οι εισροές των ξένων άμεσων επενδύσεων από το 2012, οι οποίοι ανήλθαν στα 2,95 δις δολάρια το 2012 από το 1,14 το 2011. Ποσό που ξεπερνά τις ροές ακόμα και του 2007, να πούμε, που ακόμα δεν είχε ξεκινήσει η κρίση. Δηλαδή είναι μια πολύ σημαντική εξέλιξη. Έτσι άλλωστε αναφέρει η νέα έκδοση του περιοδικού δελτίου Greece Macro Monitor με τίτλο «Άμεσες ξένες επενδύσεις στην Ελλάδα, πρόσφατες εξελίξεις και προοπτικές», που δημοσίευσε η Eurobank εργασίας ΑΕ. Να πούμε ότι σε ενημερωτικό σημείωμα του Invest in Greece αναφέρεται ότι στην έκθεση περιγράφεται η θετική πορεία της χώρας μας στην προσέλκυση ξένων επενδύσεων, που σημειώνουν αύξηση το τελευταίο διάστημα παρά την οικονομική κρίση, και τονίζεται η δυνατότητα της Ελλάδας να προσελκύσει ακόμα περισσότερους ξένους επενδυτές. Άρα μπορούμε να πούμε ότι έχουμε μια ελπίδα σωτηρίας. Σωστά, έτσι. Σωστά. Να καλησπερίσουμε όμως τον καλεσμένο μας. Τον κύριο Βιλιάρδο. Κύριε Βιλιάρδο, καλημέρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Φαίνεται έχει αυξηθεί το ενδιαφέρον για επενδύσεις στην Ελλάδα. Κοιτάξτε, άκουσα αυτά που λέτε. Δεν τα γνωρίζω φυσικά ακριβώς. Αλλά από ό,τι μπορώ να φανταστώ, οι επενδύσεις αυτές είναι ευκαιριακές και κατευθύνονται κυρίως στο χρηματιστήριο. Σημαίνει ότι πρόκειται για χρήματα τα οποία εισραίουν εύκολα και εταιρεύουν ακόμη πιο εύκολα. Τι? Κατά την άποψή μου, για να επενδύσει κανείς σε μία χώρα, σταθερές επενδύσεις,
Αυτό που χρειάζεται πριν απ' όλα είναι ένα σταθερό πολιτικό, οικονομικό και κοινωνικό περιβάλλον. Το οποίο η χώρα μας αυτή τη στιγμή, εξ όσων τουλάχιστον γνωρίζω, δεν το διαθέτει. Εσάς δηλαδή η εκτίμησή σας για τις επενδύσεις αυτές ποια είναι? Η εκτίμησή μου είναι ότι οι επενδύσεις αυτές είναι ευκαιριακές, είναι τοποθετήσεις κυρίως στο χρηματιστήριο και χρήματα τα οποία μπαίνουν για εύκολα κέρδη και βγαίνουν ταυτόχρονα πολύ εύκολα. Αυτό που χρειαζόμαστε εμείς είναι επενδύσεις στην πραγματική οικονομία. Και εκεί δεν βλέπω να γίνεται τίποτα, αντίθετα βλέπω να φεύγουν επενδύσεις. Όπως επενδύσεις στην ελληνική οικονομία, δώστε μας ένα παράδειγμα. Στην πραγματική οικονομία. Στην πραγματική, ναι, οικονομία. Για παράδειγμα, να κατασκευαστεί μια βιομηχανία παραγωγής κάποιων προϊόντων στην Ελλάδα. Αυτό εννοούμε επενδύσεις στην πραγματική οικονομία. Κάτι τέτοιο δεν έχω δει. Αντίθετα, αυτό που βλέπουμε είναι επιχειρήσεις, όπως για παράδειγμα τελευταία Βιοχάλκο, να φεύγουν από την Ελλάδα. Άρα λοιπόν, κύριε Βιλιάρδο, έκανα λάθος που είπα λίγο πριν στη συνάδελφο ότι ας έχουμε μια ελπίδα σωτηρίας. Κοιτάξτε, ακριβώς νομίζω ότι είναι λάθος. Αυτό που χρειαζόμαστε, όπως σας είπα, είναι να επενδύσει στην πραγματική οικονομία. Και δείτε, ουσιαστικά κανένας δεν χτίζει ένα σπίτι σε μια περιοχή στην οποία, η οποία σύεται από σεισμούς. Έτσι, σε μια περιοχή λοιπόν όπως είναι η Ελλάδα, η οποία έχει ύφεση, ανεργία και όλα τα υπόλοιπα, άρα συνεχώς μειωμένη ζήτηση, δεν μπορεί κανείς να περιμένει επενδύσεις. Πραγματικές επενδύσεις, πάντα λέω, έτσι. Παρ' όλα αυτά όμως, ποιος τομέας είναι αυτός που πιστεύετε ότι παρουσιάζει μεγαλύτερη άνθηση και μεγαλύτερο ενδιαφέρον για επένδυση? Ο τουρισμός, θα έλεγα, ξέρω αν τουλάχιστον φαίνεται από τα τελευταία γεγονότα. Ορίστε. Σταθερά, λέω, ο τουρισμός είναι πρώτος ενδιαφέρον για, σε προτίμηση για επενδύσεις. Ναι, κοιτάξτε, επειδή όλες οι υπόλοιπες χώρες γύρω μας, ας πούμε, ξέρω εγώ, η Αίγυπτος, η Λιβύη, η Τουρκία, όλες αυτές έχουν προβλήματα. Η μόνη χώρα που απομένει για τουρισμό είναι η Ελλάδα. Άρα εκεί πέρα θα έχουμε πάντοτε θετικές προϋποθέσεις. Για την εκτίμηση της Τρόικας και της κυβέρνησης ότι η ύφεση θα πέσει στο 4%, ενώ κοιτάξτε, σχόλιο... τώρα το να αποφασίζει κανείς το πού θα πάει η ύφεση σήμερα για το τέλος του χρόνου φαίνεται λίγο αστείο, έτσι. Η ύφεση δεν είναι κάτι που το αποφασίζει η κυβέρνηση με την Τρόικα, αλλά κάτι που φαίνεται από την εξέλιξη της πραγματικής οικονομίας. Όλα αυτά είναι υποθέσεις. Είπαν ότι είναι συντηρητική εκτίμηση. Ναι, αλλά σίγουρα είναι εκτίμηση. Και δεν είναι απόφαση. Δεν μπορεί να αποφασίσει κανείς δηλαδή το ύψος της ύφεσης. Πρέπει να περιμένει να διαμορφωθεί. Κύριε Βιλιάρδο... Άλλωστε μετά από 6 χρόνια ύφεσης, γιατί είμαστε στον 6ο χρόνο ύφεσης, αυτά τα ποσοστά είναι τρομακτικά, 4 ή 3 ή 2. Ναι, είναι ούτως ή άλλως άσχημη η κατάσταση. Είναι... Φυσικά, κοιτάξτε, έχουμε συγκεντρωτικά σχεδόν 25% ύφεση. Νομίζω ότι μάλλον ψάχνουμε από κάτι να πιαστούμε. Βέβαια. Θα έπρεπε ήδη από πολλά χρόνια πριν, από 2 ή 3 χρόνια πριν, να έχουμε μπει σε ανάπτυξη. Όχι να συζητάμε για το ύψος της ύφεσης. Μέχρι και η Πορτογαλία έχει ανάπτυξη. Εσείς κάνετε κάποια εκτίμηση για το πότε θα μπορούσε η Ελλάδα να παρουσιάσει κάποια ανάπτυξη? Κοιτάξτε, ξέρετε ότι για να υπάρξει ανάπτυξη πρέπει να υπάρξουν επενδύσεις. Όταν δεν υπάρχουν οι προϋποθέσεις επενδύσεων, όταν οι ίδιοι Έλληνες δεν επενδύουν, αλλά αποεπενδύουν, δεν φαντάζομαι ότι θα επενδύσει κανένας ξένος. Επομένως, εάν δεν υπάρξουν επενδύσεις, δεν υπάρχει και ανάπτυξη. Ωραία, κύριε Βιλιάρδο, σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήσασταν στην τηλεφωνική μας γραμμή. Ευχαριστώ. Να έχετε μια όμορφη μέρα. Επίσης, και πάλι επίσης. Σας ευχαριστούμε. Έλενα, νομίζω ότι ήρθε η ώρα να σε πάω σε ένα ωραίο θέαμα, σε ένα ωραίο θέμα. Και νομίζω ευχάριστο θέμα. Και νομίζω ότι θα είμαστε από τις πρώτες που θα πάμε. Βέβαια, πρέπει να πάμε σε τέτοιου είδους εκδηλώσεις. Καλό είναι να τις υποστηρίζουμε και να είμαστε εκεί πέρα. Εντάξει, όπως και να έχει, είναι μια εκδήλωση η οποία θα μας θα δώσει χαρά σίγουρα πρώτα απ' όλα στα μάτια μας. Βεβαίως. Για πες μας λίγο γι' αυτό. Το φετινό λοιπόν δεύτερο φεστιβάλ αεροπορικού σοου με τίτλο Athens Fly Week ανοίγει τις πύλες του στις 27 Σεπτεμβρίου και θα βρίσκεται στην Αθήνα μέχρι και την Κυριακή 29 Σεπτεμβρίου. Μερικοί από τους καλύτερους πιλότους του κόσμου θα βρίσκονται εκεί, ενώ αποκορύφωμα του σοου θα είναι οι επιδείξεις που θα κάνουν στον ουρανό του Τατοίου λοιπόν. Έλενα, να σου πω ότι θα παρευρεθούν πάνω από 50.000 επισκέπτες, αλλά θα ήθελα να σου δώσω μια γεύση από το περσινό Athens Fly Week και πάμε να το δούμε μέσα στο βίντεο. We'll be right back.
Νιώθετε άβολα με το σώμα σας? Υποδεχτείτε την τεχνολογική επανάσταση στην καταπολέμηση της κυταρίτιδας. Νέο καλσόν Nanobionic Anti-Celluline. Μετατρέπει τη θερμική ενέργεια που εκπέμπει το ανθρώπινο σώμα σε άπουπέρυθρες ακτίνες και τις επιστρέφει πίσω σε αυτό. Αποτέλεσμα: μείωση της εμφάνισης της κυταρίτιδας, λία και καλλίγραμμη εμφάνιση. Αγαπήστε ξανά το σώμα σας με το νέο καλσόν Nanobionic Anti-Celluline. Findforme.gr. Διαφημιστείτε δωρεάν. Η νέα πλατφόρμα του Zoogla.gr. Διαφημίστε την επιχείρησή σας, τα προϊόντα και τις υπηρεσίες σας. Ταχύτατα. Αξιόπιστα. Ευκολόχρηστα. Είστε μήπως ιδιώτης? Καταχωρήστε τις αγγελίες σας εύκολα, γρήγορα, δωρεάν. Findforme.gr. Διαφημιστείτε δωρεάν. Η νέα πλατφόρμα του Zoogla.gr. Επιστρέψαμε από το διαφημιστικό διάλειμμα. Παρακολουθείτε ζωντανά στις οθόνες του υπολογιστή σας, στο κινητό σας ή και στο τάμπλετ σας την πρώτη ανάρτηση, την πρωινή εκπομπή 9 με 11 της διαδικτυακής τηλεόρασης της Ζούγκλας. Θα είμαστε εδώ καθημερινά. Επιστρέψαμε. Είμαι η Έλενα Θεοδόρου. Δίπλα μου είναι η Κυριακή Τσανικίδη. Και θα ξεκινήσουμε να δούμε τι έχουμε σήμερα στον τομέα της υγείας. Κυριακή, βλέπω ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα για αρχή. Ναι, κονδυλώματα. Συγκεκριμένα έχουμε πολύ θετικές εξελίξεις στο χώρο της υγείας. Μια νέα μέθοδος για την αντιμετώπιση των κονδυλωμάτων, η οποία υπερτερεί των άλλων διαθέσιμων μεθόδων. Ανώδυνη, ανέμακτη, αποτελεσματική και χωρίς παρενέργειες η θεραπεία των κονδυλωμάτων υπόσχονται δύο νέες τεχνικές, το λέιζερ διοξιδίου του άνθρακα, αλλά και η ραδιοκυταροπλασματική χειρουργική RF. Αυτή είναι μια πάρα πολύ θετική εξέλιξη στο χώρο της υγείας, αν λάβουμε υπόψη μας την εκτίμηση ότι το 50 έως 70% των σεξουαλικά ενεργών ανδρών αλλά και γυναικών θα προσβληθούν από τον ιό HPV κατά τη διάρκεια της ζωής τους. Το 60% των γυναικών είναι θετικές στον ιό των κονδυλωμάτων μόλις 3 χρόνια μετά την πρώτη τους σεξουαλική επαφή. Πολύ θετικές εξελίξεις σε αυτόν τον τομέα, γιατί είναι ένα θέμα που ταλαιπωρεί άντρες και γυναίκες. Και είναι και ένα συχνό φαινόμενο. Δηλαδή, πάρα πολύ, πολύ συχνό φαινόμενο. Αλλά βέβαια για περισσότερα θα ενημερωθείτε, θα ρωτήσετε τον γιατρό σας, τον προσωπικό σας γιατρό. Πάμε τώρα στους φόβους. Πολύ υπάρχει φόβους. Ο καθένας μάλλον έχει τους δικούς του φόβους. Καλό είναι να βρίσκουμε τρόπους να τους καταπολεμούμε, Κυριακή. Ναι, υπάρχει λοιπόν ένας νέος τρόπος για να καταπολεμηθούν οι φόβοι μας. Μια νέα έρευνα δείχνει πως μέσω της θεραπείας της έκθεσης, ακόμα και κατά τη διάρκεια του ύπνου, μπορούν να θεραπευτούν οι φοβίες. Η θεραπεία έκθεσης είναι μια κοινή πρακτική όπου αντιμετωπίζονται οι φοβίες και σε αυτήν ο ασθενής εκτίθεται σταδιακά σε αυτό ακριβώς που φοβάται. Η έρευνα λοιπόν αυτή έγινε ως εξής. Οι επιστήμονες έδειχναν στους συμμετέχοντες εικόνες που σχετίζονται με το αίσθημα του φόβου, καθώς και δύο συγκεκριμένες μυρωδιές. Στη συνέχεια του πειράματος, κατά τη διάρκεια του ύπνου τους, εξέθεταν τους συμμετέχοντες τις ίδιες αυτές μυρωδιές και έτσι τους εξοικείωναν με υποσυνείδητο τρόπο.
αφού ξυπνούσαν, διαπιστώθηκε πως δεν φοβούνταν τόσο τις εικόνες που σχετίζονταν με τις μυρωδιές αυτές. Σε όλες τις περιπτώσεις, η καταγραφή έδειξε μειωμένες νευρονικές αντιδράσεις που πρόδιδαν τη μείωση του φόβου. Οπότε, αν καταβάλλεστε από φόβους, μπορείτε να χρησιμοποιείτε τη θεραπεία της έκθεσης ακόμα και κατά τη διάρκεια του ύπνου σας. Κυριακή, από τη μία μιλάμε για καταπολέμηση των φόβων μέσω του ύπνου. Εάν όμως κάποιος θέλει να μου πει, Κυριακή, πας και από αϋπνία, θα καταπολεμήσουν πρώτα την αϋπνία του ή τους φόβους του? Και τα δύο, και νομίζω τα δύο, πρέπει να καταπολεμηθούν. Πρέπει να καταπολεμηθεί πρώτα η αϋπνία. Καλά, εννοείται. Αλλά και η φόβη, έτσι. Ναι, πρώτα όμως η αϋπνία. Έχεις εσύ τρόπους να καταπολεμήσουμε την αϋπνία? Εάν κάποιος από εσάς πάσει από αϋπνία, έχει εδώ πέρα η Κυριακή τρόπους αντιμετώπισης. Καταρχήν, να πούμε λίγο τις επιπτώσεις από την αϋπνία. Γενικώς, έχει διαπιστωθεί ότι οι άνθρωποι που αντιμετωπίζουν το πρόβλημα της χρόνιας αϋπνίας παρουσιάζουν αυξημένο κίνδυνο γενικής νοσηρότητας. Η αϋπνία μπορεί να έχει επιπτώσεις στη μνήμη, στη συγκέντρωση, στη μάθηση, στο καρδιαγγειακό, το ανοσοποιητικό, το ορμονικό, το νευρικό σύστημα, αλλά ακόμα και στην κοινωνική συμπεριφορά της συμπεριφοράς του ατόμου. Φαίνεται ότι η αϋπνία σχετίζεται στενά με ψυχικές διαταραχές όπως η κατάθλιψη και το άγχος. Είναι χαρακτηριστικό ότι οι ασθενείς που πάσχουν από κατάθλιψη, από αϋπνία, συγγνώμη, για μεγάλο χρονικό διάστημα, έχουν πολύ περισσότερες πιθανότητες να αναπτύξουν κατάθλιψη σε σχέση με τους πάσχοντες, με τους μη πάσχοντες. Ενώ όταν η αϋπνία αντιμετωπίζεται έγκαιρα, η πιθανότητα εμφάνισης κατάθλιψης είναι ίδια με αυτή που συναντάται στο γενικό πληθυσμό. Το 1965, και για τις ανάγκες ενός ιατρικού πειράματος, ο 18χρονος Randy Gardner έσπασε κάθε ρεκόρ εκούσιας αϋπνίας, μένοντας ξύπνιος 264 ώρες ή αλλιώς 11 συνεχόμενες ημέρες. Τώρα θα πάμε λίγο στις συμβουλές για να αντιμετωπίσουμε την αϋπνία μας. Είναι καλό να προετοιμαζόμαστε πριν τον ύπνο μας, να κάνουμε για παράδειγμα ένα ζεστό μπάνιο για να χαλαρώσουμε και να αποφορτωθούμε από το άγχος της ημέρας. Πολλοί γιατροί συνιστούν ένα ποτήρι ζεστό γάλα. Μπορείτε επίσης να κάνετε κάποια δραστηριότητα που θα σας χαλαρώσει. Για παράδειγμα, μπορείτε να διαβάσετε ένα βιβλίο ή να κάνετε ελαφριά γυμναστική. Να αποφεύγετε τους σύντομους ύπνους κατά τη διάρκεια της ημέρας. Είναι επίσης σημαντικό να έχετε ένα πρόγραμμα στον ύπνο σας, δηλαδή να ξυπνάτε και να κοιμάστε την ίδια ώρα. Όμως οι παροδικές αϋπνίες δεν έχουν ουσιαστικό πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι όταν επαναλαμβάνεται η αϋπνία για διάστημα περίπου ενός μήνα, οπότε πρέπει οπωσδήποτε να ενημερώσετε και να επισκεφτείτε το γιατρό σας. Μιας και μιλήσαμε όμως για το θέμα αυτό, πάμε να δούμε ένα σχετικό βίντεο, πολύ ενδιαφέρον. Sleep. You can never have enough of it, it seems. In fact, sometimes it literally feels like you aren't getting enough. But what if you stopped sleeping altogether? Strangely, science understands relatively little about why we sleep or how it evolved in the first place. After all, laying unconscious and dormant for hours on end while predators lurk hardly seems advantageous or smart. But we have discovered a few correlations. For example, adults who sleep between 6 to 8 hours a night tend to live longer. Excessive sleep, however, can lead to medical problems including cardiovascular disease and diabetes. Similarly, chronic sleep deprivation has been linked to aspects of cardiovascular disease, obesity, depression, and even brain damage. But what if you stopped sleeping right now? Well, after your first sleepless night, your mesolimbic system becomes stimulated and dopamine runs rampant. And this may actually trigger some extra energy, motivation, positivity, and even sex drive. Sounds appealing, but it's a slippery slope. Your brain slowly begins to shut off the regions responsible for planning and evaluating decisions, leading to more impulsive behavior. Once exhaustion sets in, you'll find yourself with slower reaction times and reduced perceptual and cognitive functions. After a day or two of no sleep, the body loses its ability to properly metabolize glucose and the immune system stops working as well. In some cases, 3 days of no sleep has led to hallucinations. Care about how you look? Studies have shown a direct correlation between sleep deprivation and a person's perceived beauty. That is to say, sleep-deprived individuals appeared less healthy and less attractive than when they were well-rested.
tested. The longest scientifically documented case of being awake was 264 hours or 11 days. And while they did develop problems with concentration, perception, and irritability, the surprising truth is that they suffered no serious long-term health effects. In fact, no individuals under these documented conditions experienced medical, physiological, neurological, or psychiatric problems. But there are limited studies, and this doesn't mean permanent damage couldn't be inflicted with more time. Sleep deprivation experiments on rats, for example, generally lead to death after about 2 weeks. But scientists aren't totally sure if they're dying from the lack of sleep or from the stress of constantly being woken up. Perhaps we should look at fatal familial insomnia for an answer, a rare genetic disease of the brain which causes progressively worsening insomnia or sleeplessness, leading to hallucinations, dementia, and ultimately death. This disease has only affected around 100 people in the world, but their average survival span was around 18 months. Over time, the lack of sleep becomes worse and the body's organs begin to shut down. So, while lack of sleep won't necessarily kill you quickly, continual sleep deprivation will have a negative effect on your body. Sleep tight, but not too much. Got a burning question you want answered? Ask it in the comments or on Facebook and Twitter. Είδαμε ένα εξαιρετικό βίντεο Κυριακή που αφορά την αϊπνία. Ναι, πολύ ενδιαφέρον. Όπως διαπιστώσαμε και εμείς, αλλά και εσείς που το είδατε, ο ύπνος είναι ένα απαραίτητο κομμάτι της καθημερινότητάς μας και όσοι κοιμούνται από 6 έως 8 ώρες καθημερινά, σίγουρα θα ζήσουν περισσότερο. Εξάλλου, ο βραδινός ύπνος είναι απαραίτητος από την άποψη ότι είναι η μόνη ώρα της ημέρας Κυριακής, στην οποία αυξάνεται τη σερωτονίνη, που είναι και υπεύθυνη για τον οργανισμό μας, για την καλή ενέργεια, τη θετική σκέψη. Ενώ άμα δεν κοιμάσαι, είναι περισσότερο πιθανό να παρουσιάσεις κατάθλιψη. Έχουμε όμως και ένα ωραίο θέμα για τους πολύ, πολύ, πολύ μικρούς μας φίλους. Πάλι για τον ύπνο, ο ύπνος στα νεογέννητα. Φαντάζομαι είναι πολλοί οι γονείς που θα ταλαιπωρούνται από τα νεογέννητα, που δεν κοιμούνται. Ναι, εννοείται αυτό. Όλοι οι γονείς αντιμετωπίζουν κάποιο πρόβλημα σχετικά με τον ύπνο, για το αν θα κρατήσουν στο κρεβάτι τα παιδιά τους. Ο αγώνας για να πάει το παιδί για ύπνο, αλλά και το ξύπνημα μέσα στη νύχτα, είναι από τις πιο συχνές ανησυχίες που εκφράζουν οι γονείς όσον αφορά τις συνήθειες ύπνου των νεογέννητων. Η τήρηση πάντως ενός συγκεκριμένου ωραρίου στον ύπνο είναι η καλύτερη συνήθεια. Το παιδί μπορεί να αντιδρά, να προσπαθεί να αποφύγει τον ύπνο, ακόμα και όταν είναι πραγματικά κουρασμένο. Είναι πιθανό να θέλει να συνεχίσει το παιχνίδι του, αγνοώντας την κούρασή του και την ανάγκη του για ύπνο. Επίσης, μπορεί να αισθάνεται ανασφάλεια και να μην θέλει να στερηθεί την παρουσία των γονιών του ή να αρνείται να κοιμηθεί μόνο στο κρεβατάκι του, καθώς και στην ηλικία αυτή το άγχος του αποχωρισμού κορυφώνεται. Πάμε όμως να δούμε ένα σχετικό βίντεο που γονείς και ειδικοί δίνουν συμβουλές για τον ύπνο των νεογέννητων. You can help your baby become a good sleeper by encouraging him to develop healthy sleeping patterns. Most infants and toddlers will have repeated difficulty sleeping through the night between teething and periods of major changes in their development. Baby Center has narrowed down 7 surefire tips recommended by experienced parents and leading sleep experts for you to try. First tip, talk to your baby's doctor and seek treatment if you notice any of these medical concerns affecting your child's sleep. The first is snoring. A child who's snoring may have a more serious disorder called obstructive sleep apnea syndrome, which is actually relatively common in children. Other problems are gastroesophageal reflux, so a child who's very spitty, who complains of pain in his throat that results from stomach acids coming up. Wear your baby down. I remember as a father using the baby sling to walk my baby to sleep. Frequently, babies will wake up after they've been napping for about an hour. But if you keep them in a baby sling, they might sleep for 2 or 3 hours. Create regular routines and cues which work for you and your baby. We rock and read our books. During that time, usually 3 books. And then he has his bottle, and I sing to him. Most babies love predictability. If you play light music or use a night light, leave them on all night. If your baby wakes, he'll experience the same cues to return to sleep. Place your baby in the crib awake. Don't pick him up if he wakes up. Try patting him down and saying shush till he calms. This technique has worked for centuries.
teach your baby to become a self-soother. Some infants will simply rub their face and that's enough, or maybe twirl the parent's hair. You could take their hand and actually put it in their hair. Right around 6 months of age, introduce a transitional object. That object should be associated with bed and bed only. Ask for help. Parents need to know when to ask for help. If you're worried that you're going to accidentally harm your baby in any way, then you need to seek help from a neighbor or a family member. And finally, stay committed. I told everyone, my goal is to take 2 weeks to getting my baby to sleep better, and here's how I'm going to do it. You got to get buy-in from both parents that they're really going to be committed to this. And you've got to be patient enough to see the results. After all your determination, don't forget to top these tips off with a goodnight kiss. Πολύ όμορφο βίντεο, Κυριακή, ναι. Έχω να πω. Πολύ αισιόδοξο. Πολύ σημαντικές συμβουλές. Ναι, σίγουρα, εκτός από τις συμβουλές, μόνο που είδαμε αυτές τις πολύ όμορφες μικρές φατσούλες, μας έδωσε έτσι... άνοιξε μέσα στη διάθεση. Αισιοδοξία, έτσι ακριβώς, μας έφτιαξε η διάθεση. Όμως, είσαι εδώ πέρα να μας φτιάξεις και εσύ τη δικιά μας τη διάθεση, καθημερινά, με τη συμβουλή της ημέρας. Ποια είναι η σημερινή συμβουλή? Σε περίοδος λοιπόν όπου η διάθεσή μας είναι πεσμένη, είναι καλό να ξεκινάμε μια καινούρια δραστηριότητα. Έστω μια φορά την εβδομάδα. Θα μας φτιάξει το κέφι και θα μας κάνει να αφήσουμε στην άκρη του μυαλού μας τα προβλήματα της καθημερινότητας. Το νέο σου χόμπι μπορεί να σε οθήσει να διοχετεύσεις περισσότερη ενέργεια, να γίνεις καλό σε αυτό και έτσι να ανέβεις ψυχολογικά. Μ' αρέσουν οι συμβουλές, έχω να πω, και εμείς τις ακολουθούμε όταν μας τις λες. Θα ήθελα να δώσω άλλη μια συμβουλή. Διάβασα μια πάρα πολύ ωραία συμβουλή και θα ήθελα να πούμε. Λέει, μη κοιμάστε το βράδυ, εάν δεν έχετε γελάσει έστω μία φορά τη μέρα. Πάρα πολύ σημαντικό. Πολύ ωραία συμβουλή. Πρέπει πρώτα να γελάμε και μόλις γελάσουμε έστω μία φορά, μετά είμαστε έτοιμοι να κοιμηθούμε. Πάμε όμως να συνδεθούμε τηλεφωνικά με τον συνάδελφο από την αίθουσα σύνταξη, τον Ανδρέα Τοντίν, να μας πει τι γίνεται σήμερα αρχικά με τις απεργίες. Ανδρέα, καλημέρα. Καλημέρα και από μένα. Να πούμε ότι παραλύει και σήμερα ο δημόσιος τομέας. Να ξεκινήσουμε λοιπόν με το απεργιακό δελτίο. Μέχρι και την Παρασκευή θα απεργούν οι διοικητικοί υπάλληλοι στα ΑΕΗ και ΤΕΗ. Να πούμε ότι συνεχίζεται για δεύτερο 24ωρο η απεργία που έχει κηρύξει η ΑΔΔ κατά της διαθεσιμότητας και των απολύσεων στο δημόσιο. Και σήμερα τα νοσοκομεία, τα κέντρα υγείας, οι προνοιακές μονάδες και το ΕΚΑΒ θα λειτουργούν με προσωπικό ασφαλείας λόγω της συμμετοχής τους στις κινητοποιήσεις. Επίσης, με προσωπικό ασφαλείας θα λειτουργούν και οι πλοηγικές υπηρεσίες στα περισσότερα λιμάνια της χώρας, καθώς και η Πανελλήνια Ένωση Πλοηγών συμμετέχει και αυτή στην απεργία. Επίσης, να πούμε ότι συμμετέχουν στις απεργίες οι δάσκαλοι, οι δικαστικοί, οι υπάλληλοι, οι εφοριακοί και οι εργαζόμενοι στο Υπουργείο Πολιτισμού. Στις 1 η ώρα διοργανώνεται Πανελλήνιο Συλλαλητήριο Εκπαιδευτικών στα Προπύλαια, ενώ νωρίτερα θα ληφθούν αποφάσεις για τον μέλλον των κινητοποιήσεων κατά την συνεδρίαση των Γενικών Συνελεύσεων των Δασκάλων. Εν τω μεταξύ έχουμε 48 ώρες κυλιόμενες απεργίες στα ασφαλιστικά ταμεία. Μέχρι και την Παρασκευή να πούμε ότι απεργούν οι διοικητικοί υπάλληλοι σε ΑΕΗ και ΤΕΗ όπως προείπαμε, ενώ τη λειτουργία τους έχουν αναστείλει το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, το Πανεπιστήμιο Αθηνών και το Πολυτεχνείο. Για αύριο Πέμπτη θα συνεδριάσει η Εκτελεστική Επιτροπή της ΑΔΔ προκειμένου να δούνε τι ακριβώς θα γίνει και αν θα συνεχίσουν τις απεργίες τους. Πάμε όμως και σε κάτι άλλο τώρα. Ανδρέα, ναι, θα ήθελα λίγο να μας πεις για το πρωτοσέλιδο που υπάρχει αυτή τη στιγμή στο zoukla.gr. Το φαινόμενο αυτό της μετασεισμικής ακολουθίας στην Αμφίκλεια φαίνεται πως προκαλεί μεγάλη ανησυχία στους επιστήμονες σεισμολόγους. Πολύ σωστά, Έλενα. Να πούμε ότι στο πρωτοσέλιδο του zoukla.gr μπορεί να δει ο κόσμος αναλυτικά το τι πιστεύουν οι σεισμολόγοι και το τι λένε οι σεισμολόγοι, να δουν βίντεο και φωτογραφίες. Να πούμε επίσης ότι εχθές η συνάδελφος Κωνσταντίνα Παπατσάκονα είχε τον έγκριτο σεισμολόγο του Πανεπιστημίου Αθηνών, τον κύριο Γεράσιμο Κουλιάρα, καλεσμένο σε μια εκπομπή στο Web TV της Ζούγκλας, την οποία εκπομπή μπορούμε να δούμε και στο YouTube μέσω του καναλιού της Ζούγκλας TV. Να πούμε ότι ο κύριος Κουλιάρας μίλησε για πολλά πράγματα και ήταν αρκετά αναλυτικός. Πάμε σε κάτι άλλο διαφορετικό. Η ξαδέρφη προθυμοποιήθηκε να βοηθήσει τον ανήλικο ξαδερφό της. Αυτός είναι ο τίτλος του θέματος που θα σας πω. Πρόκειται για μια 25χρονη, η οποία βοήθησε τον 16χρονο ξάδερφό της, ο οποίος δυσκολευόταν στα μαθηματικά. Τι γίνεται? Σύμφωνα λοιπόν με πληροφορίες, η ξαδέρφη πήγαινε στο... μάλλον ο ξάδερφος πήγαινε στο σπίτι της ξαδέρφης για να μπουν να κάνουν τα ιδιαίτερα μαθήματα.
Η ξαδέρφη όμως δεν σταμάταγε στα μαθηματικά. Συνέχιζε και στο κάτι παραπάνω, στο πιο πικάντικο μέρος της ιστορίας. Σε μια φάση η μητέρα της κοπέλας ανοίγει την πόρτα και βλέπει τις ερωτικές περιπτύξεις του 16χρονου με την 25χρονη. Η μητέρα ενημερώνει αμέσως τον πατέρα της 25χρονης, ο οποίος πατέρας κάλεσε τον 16χρονο και τον χαστούκησε προκειμένου να του βάλει μυαλό και να τον συνετίσει. Ο 16χρονος γυρνώντας σπίτι εξομολογείται το τι γίνεται, το τι έχει γίνει στον πατέρα του, ο οποίος πατέρας του πήγε στο σπίτι του ξαδέρφου του και ζήτησε τον λόγο. Είναι κάτι το οποίο είχε αναστατώσει την τοπική κοινωνία της Πάτρας στα οποία συνέβησαν όλα αυτά. Είναι ένα άξιο περιστατικό. Φαντάζομαι, δασκάλα λοιπόν, Αντρέα, η ξαδέλφη, φαίνεται δασκάλα. Πως είναι. Αν ο ξάδελφος δεν γίνει καλό μαθητής έπειτα από τέτοιου είδους μαθήματα, θα μπορεί να χρειαστεί να του κάνει και άλλα ιδιαίτερα, συμπληρωματικά θα λέγαμε ιδιαίτερα. Δεν είναι απίθανο. Αντρέα, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Πριν κλείσω, Έλενα, θέλω να σας πω επίσης ότι σήμερα εκτάκτως στην τηλεόραση της Zoogles.gr, στο Web TV, από τις 6 ώρα θα υπάρχουν εκπομπές οι οποίες θα μεταδίδουν με ζωντανή εικόνα όλες τις πορείες που θα συμβαίνουν στο κέντρο της Αθήνας και συγκεκριμένα στην πλατεία Συντάγματος. Για το αντιφασιστικό συλλαλητήριο. Πολύ σωστά. Όλη η ομάδα και όλο το επιτελείο θα είναι να μας ενημερώνει, να μας ενημερώνει από τις 6 συνεχώς για ό,τι γίνει. Αντρέα, να σε ευχαριστήσουμε και πάλι πολύ. Να ευχαριστήσουμε και όλους εσάς πολύ που μας παρακολουθήσατε. Μπορείτε να επικοινωνείτε, όπως σας είπε και πριν η συνάδελφος η Νικολέτα, καθημερινά μέσα από τα τηλέφωνά μας, στα 211-55-50-500. Μπορείτε να ξαναπαρακολουθήσετε, αν σας άρεσε η εκπομπή μας, μέσα από το κανάλι του Ζούγκλα TV, στην πρώτη ανάρτηση. Είμαι η Έλενα Θεοδόρου, η Κυριακή Τσανικίδη και η Νικολέτα Τσίκου. Θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που είστε καθημερινά εδώ κοντά μας. Να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για αύριο στις 9. Ακολουθεί εκπομπή του Κώστα Μπετινάκη με την Άννα Μορφούλη, ένας τρελός, τρελός κόσμος. Να σας ευχηθούμε καλημέρα και να περνάτε καλά. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο. Να είστε καλά.